Το δικό μας λεξικό βασίζεται σε όσα έχουμε πει στα προηγούμενα βιντεάκια. Είναι ιστορίες που λέμε στο παιδί. Είναι ιστορίες που λέμε μαζί με το παιδί. Δάκρυ. Έκλαψε τόσο πολύ που γέμισε μια κούπα με τα δάκρυά του και δείχνουμε στο παιδί το ύψιλον κάνοντας το χέρι μας χούφτα. Θάλασσα. Θέλει 2 σ γιατί έχει πολύ νερό. Ας θυμηθούμε τι έχουμε πει για τα διπλά γράμματα στις λέξεις. Δείχνουν ποσότητα. Ωκεανός. Θέλει το μεγάλο Ο γιατί ο ωκεανός είναι μια μεγάλη θάλασσα. Το μεγάλο Ο έχουμε πει ότι είναι το ωμέγα, ενώ το Ο το όμικρον είναι το μικρό, το απλό. Παίρνω. Το Α γίνεται το ανθρωπάκι που παίρνει το μολύβι του, το Ι δηλαδή, το Ι, και πάει στο σχολείο. Στο Α μπορώ να βάλω, όπως έχουμε πει, ματάκια, να το κάνω ανθρωπάκι. Μείνετε συντονισμένοι γιατί οι λέξεις κρύβουν αμέτρητες ιστορίες.